Ντίνα Κόνστα, καλοταξίδι στο φως, αγαπημένη. Η ζωή και η πορεία της αγαπημένης ηθοποιού που εγκατέλειψε την κόσμια στα 84 της χρόνια, νικημένη από την Άνια. Ταλαντούχα, ιδιαίτερη, αντισηματική, μαχητική. Η Ντίνα Κόνστα ήταν μία από τις πιο χαρακτηριστικές φωνές του ελληνικού θεάτρου, που σφράγισε ρόλους και δημιούργησε περσόνες στην τηλεόραση. Αν και ξεκίνησε το 1965 από δραματικούς ρόλους στην ελεύθερη σκηνή, διακρίθηκε μέσα από την κωμωδία τις δεκαετίες του 80 και του 90, κερδίζοντας την εκτίμηση του κοινού που ταυτίστηκε μαζί της, γέλασε και έβαλε τις ατάκες της στην καθημερινότητά του. Χαίρεστε. Μ' αρέσουν οι ωραίες ατάκες. Σας αρέσουν οι ωραίες ατάκες. Μ' αρέσει το σφάξιμο με τον μπαμπάκι. Η Ντίνα Κόνστα, που δεν γνώρισε τον πατέρα της, γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Σάμο. Και παρότι αρχικά ήθελε να ασχοληθεί με τη δημοσιογραφία, την κέρδισε υποκριτική. Η μητέρα της ήθελε για εκείνη να παντρευτεί και να δουλέψει ως τραπεζικός υπάλληλος, αλλά η ίδια το θεωρούσε καταδίκη. Είμαι αυτοκαταστροφικό άτομο, με ενοχές και πάρα πολλά συμπλέγματα. Γι' αυτό και κάνω αυτή τη δουλειά, δήλωσε στη συνέντευξή της. Κάθε μέρα να είναι ίδια. Αυτό δεν θα το άντεχα ποτέ μου. Η ηθοποιός δεν δημιούργησε ποτέ τη δική της οικογένεια. Αυτό, όπως είχε δηλώσει στο παρελθόν, ήταν καθαρά δική της απόφαση. «Εμένα, η φυλακή δεν μου πάει», είχε δηλώσει χαρακτηριστικά. Οι έρωτες, τα πάθη, έχουν αγωνία. Αυτό είναι ο έρωτας όμως. Ναι, που είναι πολύ ακριβά πληρωμένα. Καλά, και κάποια στιγμή αυτά τελειώνουν. Η φθορά αρχίζει πολύ γρήγορα. Όταν τον παρακολουθείς τον άλλον. Και εγώ δεν μπορούσα να κάνω πολύ με ανθρώπους και γενικότερα όχι μόνο έρωτες με σχέσεις. Γιατί πάντα, χωρίς να το θέλεις, λίγο ακτινογραφείς τους άλλους και ξαφνικά το παραμικρό σου διαλύει τα πάντα. Σε μία από τις συνεντεύξεις που έδωσε η μεγάλη ηθοποιός, αποκάλυψε πως σε μία περιοδία με τον Μάνο Κατράκη επισκέφθηκε την Κύπρο και γνώρισε τον Μακάριο. Είχα γνωρίσει και τον Μακάριο σε μία περιοδία στην Κύπρο μαζί με τον Κατράκη. Θυμάμαι ακόμα ότι είχε πάρα πολύ ωραία χέρια και ότι κοίταζε συνέχεια κάτω. Μας είχε πει ο Κατράκης να μην καπνίσουμε και να μην κάτσουμε σταυροπόδι. Τότε ήταν που έκανα τη μεγαλύτερη γκάφα της ζωής μου. Όταν ρώτησα τον Μακάριο γιατί δεν λέει τίποτα για την κατάσταση στην Ελλάδα, φυσικά δεν απάντησε. Δεν ήξερα ότι ήξερε τι του ετοίμαζαν. Γνωρίσαμε και τον Σαμσόν. Η εξέχαστη ηθοποιός έχει αφήσει εποχή με το ρόλο της Ντένις Μαρκορά στους δύο ξένους, αλλά και ως Γιολάντα Ραγιά στο Δίζεξα Μαρτίν, καθώς και ως Θεία Νταϊάννα στις θρηλυκές Τρεις Χάριτες. Χριστέ μου, την decadence. Ηλίθια ήμουν η Ιουλία, όπως και εσύ, που τρώγαμε το κέρατο με τη σέσουλα και καθόμαστε και υπομέναμε, αντί να τον πληρώσουμε με το ίδιο νόμισμα, το μουρντάρι. Μα δεν έχει το δικαίωμα να το κάνει αυτό μια γυναίκα. Γιατί δεν το έχει? Γιατί ο άντρας και η γυναίκα δεν είναι ίσοι. Γιατί τι παραπάνω έχουν οι άντρες από εμάς? Μα δεν το βλέπεις, Γιολάντα? Ο άντρας έχει πιπί. Και η γυναίκα έχει τίτι. Και ο Θεός μαζί μας. I am back! I am back! Να μου εξηγήσεις. Εγώ δεν έκανα παιδί, την Εμμανουέλα έκανα! Μ' άρεσε που δείχτηκες και όλα που σε είπε εξόλης και πρόλης. Και αυτή δεν ήταν παρά κάποιοι από τους ρόλους που χειροκροτήθηκε. Όλοι μαζί υποκλεινόμαστε στο ταλέντο της.